I'm back. I'm back, bitches. Yeah, I'm back. Κάτσε. Κουνήθηκε η κάμερα, δεν νομίζω. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, σας έλειψα. Πείτε μου ότι σας έλειψα έστω και λίγο, έτσι, τόσο δα. Να δείτε ένα μικρό βιντεάκι. Ελπίζω πως ναι. Θέλω να σας ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη που είχα αυτό το κενό που έχω να ανεβάσω βίντεο εδώ και 1,5 μήνα περίπου, 2 βασικά, από αρχές Γενάρη, όλο το Φλεβάρι. Ελπίζω να είστε καλά, ελπίζω οι στόχοι τους οποίους θέσατε στην αρχή του 25 να τους στηρείτε έως και τώρα και να μην τους παρατήσετε, να μην ήταν οι στόχοι του ενός μήνα, του Γενάρη, και να συνεχίζετε μέχρι το τέλος και να τους πετύχετε μέχρι το τέλος του 25, ούτως ώστε να θέσουμε καινούργιο στο 26. Anyway, λοιπόν, τώρα τρώμε εδώ πέρα πατατούλες με αυγουλάκια. Σας το έχω ξαναδείξει αυτό το γεύμα, είναι ότι καλύτερο υπάρχει, το αγαπημένο μου. Μετά θα πάμε gym, δεν θα είναι μεγάλο αυτό το βιντεάκι. Μετά θα πάμε gym, θα κάνουμε μια προπονησούλα μαζί με έναν gym bro. Αυτός θα κάνει pull, εγώ θα κάνω upper γενικά. Και επίσης προσπαθώ τώρα τον τελευταίο καιρό, επειδή δουλεύω πάνω σε ένα ακόμη βίντεο το οποίο θα ανέβει αρχές Απρίλη, επειδή ο αγώνας είναι 30 Μαρτίου, θα είναι ο αγώνας αυτός ο πρώτος μου μαραθώνιος. Θα το συνδυάσουμε πολλά πράγματα μαζί. Θα το κάνω κάπως σαν ντοκιμαντέρ, θα προσπαθήσω τουλάχιστον. Ελπίζω να βγει. Μετά σας έχω και ένα ακόμη challenge. Γενικά σας έχω τώρα, από εδώ και πέρα θα σας πάω λίγο τρένο σιγά σιγά. Θα προσπαθώ να είμαι όσο πιο συνεπής μπορώ. Και αυτά. Οπότε πάμε να φάμε το γεύμα μας. Και πάμε gym. Τραβάς τώρα. Ναι. Θα τα κάνεις σε boomers που λέει το πιπλούκας. Να την έχω την μπλούζα από μέσα ή απ' έξω. Δεν ξέρω που φαίνεται. Όχι, έτσι από μέσα, ωραία. Να σε σταματάει και έξω. Δεν νιώθω καλά σήμερα. Αγχωμένος. Δεν νιώθω, δεν θα βγουν καλά τα κιλά. Θα βγουνε, είμαστε αισιόδοξοι.
χρειαζόμαστε κιλό, σημασία έχει τεχνική. Το κιλό θα έρθει. Δεν σφλέβα. Σαν μέλισσα έχω γίνει. Μαλάκα έχει γίνει Σαν μέλισσα, δεν ξέρω τι κάνω. Το φάρμακο. Εντάξει, ωραία. Και έχεις κάνει Όμορφα. εκατοστάρες. Όμορφα. Εκατοστάρες πάγκο. Δεν θα συνεχίσουμε έτσι, αλλά δεν πειράζει. Έχουμε πολλά ακόμη. Ε? Πολλά ακόμη. Πολλά ψωμιά.